Το Pranic Healing είναι μια θεραπευτική τεχνική που χρησιμοποιεί πράνα, ζωτική ενέργεια, για να προκαλέσει συγκεκριμένες βιοχημικές διαταραχές, ώστε να επιταχύνει την ικανότητα του σώματος, να αποτρέπει, να ανακουφίζει και να θεραπεύει ένα ευρύ φάσμα σωματικών ή και ψυχολογικών προβλημάτων. Με το Pranic Healing επηρεάζουμε αυτή τη ζωτική ενέργεια με τέτοιο τρόπο, ώστε να οδηγεί σε ένα υγιές φυσικό σώμα. Σε μια συνεδρία Pranic Healing δεν υπάρχει φυσική επαφή μεταξύ του ασθενή και του θεραπευτή, αφού η θεραπεία εφαρμόζεται στο ενεργειακό σώμα και όχι στο φυσικό σώμα. Το Pranic Healing μπορεί επίσης να γίνει και από απόσταση, απομακρυσμένη θεραπεία, σε περίπτωση που η φυσική παρουσία δεν είναι εφικτή. Το ενεργειακό σώμα απορροφά ζωτική ενέργεια και στη συνέχεια τη διανέμει στα όργανα μέσα στο φυσικό σώμα. Η ασθένεια αρχικά εμφανίζεται ως ενεργειακές ανισορροπίες πριν εξελιχθεί σε ασθένεια. Εφόσον το ενεργειακό σώμα διατηρείται καθαρό και ισορροπημένο, τότε είναι απίθανο να εκδηλωθεί ως σωματική πάθηση. Η επίγνωση της ενέργειας μέσα και γύρω μας επιτρέπει να ανιχνεύσουμε ανισορροπίες ή μπλοκαρίσματα στο ενεργειακό πεδίο, που μπορεί να προκαλέσει σωματική ή και συναισθηματική δυσφορία. Με το να μάθουμε να νιώθουμε την ενέργεια και την κατάσταση των τσάκρα μας, μπορούμε να εντοπίσουμε περιοχές που χρειάζονται προσοχή και θεραπεία. Pranic Healing από τον Grandmaster Choco Xue.